Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Μήνυμα προς τους Ευρωπαίους ηγέτες λίγα 24 ώρα πριν από την κρίσιμη σύνοδο κορυφής για το προσφυγικό έστειλε ο Αλέξης Τσίπρας, υποδεχόμενος το Μαξίμου τον Ντόναλντ Τούσκ. Ο Πρωθυπουργός κάνει λόγο για προκλητική και επιδεικτική άρνηση κρατών μελών να εφαρμόσουν τις κοινές αποφάσεις, ενώ τονίζει πως απαιτείται δίκαιη κατανομή των προσφύγων και κυρώσεις σε όσους προχωρούν σε μονομερείς ενέργειες. Από την πλευρά του, ο Τούσκ προκάλεσε αίσθηση απευθυνόμενος στους οικονομικούς μετανάστες, τους οποίους κάλεσε να μην πιστεύουν τους διακινητές και να μην θεωρούν την Ελλάδα χώρα τράνζιτ. Το προσφυγικό κυριάρχησε και στη συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου εν ώψη και της αυριανής σύσκεψης των πολιτικών αρχηγών. Στην Ιδωμένη πάντως, οι πρόσφυγες ξεπέρασαν τους 12.000 και αυξάνονται σταθερά, αφού οι Σκοπιανοί κρατούν κλειστά τα σύνορα, ενώ στον Πειραιά οι εθελοντές και οι οργανώσεις σηκώνουν ήδη το μεγάλο βάρος της προσπάθειας, ιδιαίτερα για να σωθούν τα μικρά παιδιά. Σαφές μήνυμα προς τους Ευρωπαίους εταίρους έστειλε ο Πρωθυπουργός μετά τη συνάντησή του με τον Ντόναλντ Τούσκ ότι η Ελλάδα έχει αναλάβει δυσβάσταχτο βάρος και απαιτεί να τηρηθούν οι συμφωνίες από όλες τις χώρες, χωρίς να γίνονται μονομερείς ενέργειες όπως το κλείσιμο των συνόρων. Μόνο σεβόμενοι ο ένας τον άλλον μπορούμε να συνεχίσουμε. Και τέτοιες ενέργειες που έγιναν τούτες τις μέρες είναι ενέργειες απαράδεκτες και πρέπει να αποδοκιμαστούν από όλους. Η Ελλάδα, επαναλαμβάνω, δεν πρόκειται να αφήσει κανέναν αβοήθητο. Θα δημιουργήσει εγκαταστάσεις αξιοπρεπούς, προσωρινής όμως διαμονής. Δεν θα επιτρέψουμε η Ελλάδα ή και καμία άλλη χώρα να μετατραπεί σε αποθήκη ψυχών. Αίσθηση προκάλεσε ότι ο Ντόναλντ Τούσκ έκανε δημόσια προειδοποίηση στους πρόσφυγες να μην πιστεύουν τους λαθρέμπορους και να μην ξοδεύουν τα χρήματά τους άσκοπα. I want to appeal to all potential illegal economic migrants, wherever you are from. Do not come to Europe. Do not believe the smugglers. Do not risk your lives and your money. It is all for nothing. Greece or any other European country will no longer be a transit country. The Schengen rules will enter into force again. Την ίδια ώρα η κυβέρνηση ετοιμάζεται να αντιμετωπίσει το κύμα των μεταναστών που καθημερινά μεγαλώνει, καθώς όπως τόνισε ο αναπληρωτής Υπουργός Μετανάστευσης Γιάννης Μουζάλας στην πρωινή εκπομπή του Αντένα, το προσφυγικό πρόβλημα θα διαρκέσει πάνω από 2 χρόνια. Εγώ νομίζω ότι θα είναι πολύ λιγότεροι από τον. Από τις 150.000 που λέει ο κύριος Κοτσιάς. Ναι. Γιατί είναι μεγάλος ο αριθμός. Πού θα. Γιατί έχουμε περάσει, αν θυμόσαστε, με ένα κύμα ανθρώπων πολύ μεγαλύτερο αριθμό. Αλλά παρόλα αυτά, εγώ πιστεύω, δεν είναι τώρα πια η κρίση είναι καλύτερη. Εγώ πιστεύω ότι ο αριθμός θα είναι πολύ λιγότερος. Είναι διαχειρίσιμο πρόβλημα. This is not fair! This is not fair! This is not fair! Save our children! Save our children! Save our children! Στα σύνορα με την Ελλάδα, οι Σκοπιανοί ενισχύουν τις δυνάμεις τους, καθώς εκτιμούν ότι το πρόβλημα θα μεγαλώσει. Την περιοχή των Ελληνοσκοπιανών συνόρων επισκέφθηκε ο Σλοβάκος Πρωθυπουργός, η χώρα του οποίου έχει επίσης κλείσει τα σύνορα και έγινε μάρτυρας δραματικής έκκλησης από πρόσφυγες να ανοίξουν τα σύνορα. Ο Σλοβάκος Πρωθυπουργός πάντως δεν έδειξε να συγκινείται και σε δηλώσεις του εμφανίστηκε προκλητικός. Priznajme si to, schengenské hranice sú ako ementál. Tisíce ľudí nám prechádzajú bez kontroly do Európy a včera to povedal hlavný veliteľ ozbrojených síl NATO v Európe, pán Bridlow, ktorý skonštatoval, že cez migrantov prichádzajú do Európy tisícky teroristov a bojovníkov islamského štátu. Preto bezpečnosť je pre moju vládu na prvom mieste. Συνδέομαστε τώρα με τον Χρήστο Τσιγουρή για να δούμε τις τελευταίες πληροφορίες από τις συνεδρίες του Υπουργικού Συμβουλίου, η οποία ολοκληρώθηκε πριν από λίγη ώρα. Χρήστο. Καλό μεσημέρι. Το προσφυγικό ήταν στο επίκεντρο της συνεδρίας του Υπουργικού Συμβουλίου, μαζί με άλλα θέματα βέβαια. Ωστόσο, η κυβέρνηση έχει να διαμορφώσει το πλαίσιο για την Σύνοδο Κορυφής, το τι δηλαδή θα ζητήσει, θα επιδιώξει αυτή τη Σύνοδο, αλλά και το πλαίσιο για την συνάντηση με το οποίο θα προσέλθει στην συνάντηση ο Αλέξης Τσίπρας
των πολιτικών αρχηγών υπό τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ειδικότερα στο προσφυγικό, ο Πρωθυπουργός υποστήριξε ότι η Ελλάδα υλοποιεί τις υποχρεώσεις της, δεν θα μεγιστοποιήσει τις προσωρινές θέσεις διαμονής, αλλά δεν μπορεί να γίνει αποθήκη ανθρώπων, κάτι που έχει πει και δημόσια σε προηγούμενες ημέρες. Αναμένεται η ελληνική πλευρά να επικαλεστεί τις ιδρυτικές συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που θα επιτάσσουν αναλογική κατανομή των βαρών και της ευθύνης, ενώ οι μόνιμες θέσεις προσωρινής φιλοξενίας δεν θα πρέπει να υπερβούν σε καμία περίπτωση το 1/50 των συνολικών ροών, με βάση την ελληνική εκτίμηση για αναλογία του ελληνικού πληθυσμού και των οικονομικών δυνατοτήτων μας πια. Από εκεί και πέρα αναμένεται η ελληνική πλευρά να απαιτήσει άμεσα την ενίσχυση και επιτάχυνση της μετεγκατάστασης προσφύγων από την Ελλάδα και επανεγκατάστασης από την Τουρκία και αναμένει, θα επιδιώξει να υπάρξει συγκεκριμένη αναφορά στο κείμενο συμπερασμάτων της Συνόδου που θα περιγράφει με σαφήνεια τις σχετικές διαδικασίες. Από εκεί και πέρα έγινε κουβέντα για την οικονομική ενίσχυση και βεβαίως πρέπει να σας πω ότι η ελληνική πλευρά εξετάζει κάθε διαθέσιμο μέσο που έχει προκειμένου να πιέσει τις χώρες που δεν τηρούν τις συμφωνίες ή προχωρούν μάλλον σε μονομερείς ενέργειες εναντίον της χώρας που έχουν επιπτώσεις στην Ελλάδα, προκειμένου να υποστούν κυρώσεις αν επιμείνουν σε αυτή τη γραμμή. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, Χρήστο Τσιγουρή. Τώρα, με το δείπνο στις Βρυξέλλες, σημειώθηκε πρόοδος στις συζητήσεις μεταξύ των δανειστών. Ωστόσο, δεν καθορίστηκε η ημερομηνία επιστροφής του κουαρτέτου στην Αθήνα. Σύμφωνα με πληροφορίες, έγινε προσπάθεια να γεφυρωθεί το χάσμα μεταξύ των Ευρωπαίων δανειστών και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου αναφορικά με το δημοσιονομικό κενό μέχρι το 2018. Η διαφορά στις εκτιμήσεις πριν ξεκινήσει η συνάντηση υπολογιζόταν στα 3 δισεκατομμύρια ευρώ. Παρά τη σύγκληση, ωστόσο, δεν ορίστηκε η ημερομηνία επιστροφής των επικεφαλής του κουαρτέτου στην Αθήνα, ενώ η συζήτηση θα συνεχιστεί και στο Eurogroup. Κυρίες και κύριοι, στην ηλεκτρονική μας διεύθυνση megatv.com/μεγαγεγονότα μπορείτε να βρείτε και να παρακολουθείτε καθημερινά τα δελτία του Μέγκα, όπως και τις τελευταίες εξελίξεις από την Ελλάδα και τον κόσμο. Σε πολύ λίγο κοντά μας για την πρόγνωση του καιρού, ο Θοδωρής Κολυδάς.